Είναι σίγουρα στεγνός? Ναι, ναι. Τον έχουμε από κοντά, εγώ και η μαμά. Α, για να δούμε. Εγώ τώρα ξέρω όλοι εσύ τι σκέφτεστε. Αυτό εγώ είναι αλκοόλικ. Δίκιο έχετε. Δίκιο. Εγώ πήγα πάτο. Πάτο. Αλλά εγώ είπα φτάνει πια. Έτσι και όλο το ομάδα πήγε πάτο. Πάτο. Γι' αυτό τι θα πιείτε? Τι θα πιείτε? Εγώ μια πορτοκαλάδα θα την έπινα. Coach. Τι θα πείτε? Φτάνει πια! Φτάνει πια! Φτάνει πια! Φτάνει πια! Φτάνει πια! Φτάνει πια! Και μην ξεχνάτε. Ζιβάγκο. Εδώ. Ζιβάγκο. Ζιβάγκο! Άντε πάλι το ρώσικο. Ζιβάγκο! Μάτια, μαγιά μου! Άκουσε καλά. Δεν βλέπω τίποτα. Να πω να σε κάνω αλλαγή. Όχι, ομάδα δεν μην το πεις τίποτα. Ρε, τι φλώθηκες ρε, πρέπει να βγεις έξω. 10 παιδιά πρέπει να ταΐζεις τον αφρετήρι εσύ. 10 παιδιά. Ναι. Τόσο μικρός ρε και έχεις 10 παιδιά. Η Πετινή είναι στη μεσαία γραμμή. Κλέβει ο Καλπάκης με υπέροχο Παπαντού! Πολύ ωραία σηκώνει το κεφάλι ψάχνοντας να βρει συμπαίκτη του. Βλέπει το Παπαντού και του πετάει την μπάλα ο οποίος φεύγει σε θέση φόρ. Μια καταπληκτική παλιά το Καλπάκη. Ο Παπαντού μπαίνει μόνος του. Απέναντι στον Παπαντού και σουτάρει. Και Πρέπει να αλλάξω κουπ. Θα κάνουμε αντάβι. Τι έπαθες? Η μπάλα έκαιγε. Τι μπάλα, τι λες? Μπάλα έκαιγε. Φωτία. Της μπάλες. Τι λέει? Κάτω να λαεί! Κρίστιαν. Έλα ρε, πάμε, σήκω, πες, ναι η μπάλα, έλα ρε, σύνελθε Της ρε. μπάλες. Τώρα που σε βρήκα δεν σ' αφήνω. Ταξί! Σε παρακαλώ, φύγε από εδώ. Παλαιοφάλαιο! Μπορείτε να πάτε στο παλαιοφάλαιο! Πήγε. Ποιος? Αράχνα. Πήγε. Καθρέφτάκι μου. Ποιος έχει πιο ωραίο μαλλί? Ταξί! Ο Βαλντεράμα ή εγώ? Oh, we were saying, give peace and storm. Έτοιμο. Όλοι είμαστε λευκοί. Όλα είμαστε μαύροι.